Μπορεί μετά το πέρας της πανδημίας να αφήσαμε για λίγο τα απολυμαντικά μαντιλάκια στην άκρη, ωστόσο η καθαριότητα των ηλεκτρονικών συσκευών μας εξακολουθεί να είναι σημαντική. Μικρόβια, βρωμιά και σκόνη εγκαθίστανται εύκολα σε κάθε γωνιά και σχισμή των αγαπημένων μας gadget. Εάν δεν καθαρίζετε συχνά τις συσκευές σας, θα μειώσετε τη διάρκεια ζωής τους. Είναι εύκολο να καθαρίσετε τα ηλεκτρονικά σας χωρίς να χρειαστεί να ξοδέψετε πολλά χρήματα. Με ορισμένα υλικά που υπάρχουν ήδη στο σπίτι, μπορείτε να καθαρίσετε την οθόνη, το πληκτρολόγιο και τις εγκοπές των gadgets σας. Νούμερο 1. Οθόνες. Πιθανότατα έχετε τουλάχιστον μερικές δαχτυλιές στις οθόνες των συσκευών σας. Είτε πρόκειται για smartphone, tablet, e-reader ή τηλεόραση, χρησιμοποιήστε ένα πανάκι από μικροΐνες. Είναι μαλακά και δεν γρατζουνίζουν τις οθόνες σας, όπως για παράδειγμα οι χαρτοπετσέτες ή το χαρτί κουζίνας. Οι περισσότερες βρωμιές και υπολείμματα θα καθαρίσουν εύκολα με ένα στεγνό πανί. Για πιο επίμονους λεκέδες και δακτυλικά αποτυπώματα, βρέξτε ελαφρά το πανί με απεσταγμένο νερό. Ποτέ μην ρίχνετε ή ψεκάζετε νερό απευθείας πάνω στην οθόνη και μείνετε μακριά από καθαριστικό τζαμιόν, καθώς πολλές μάρκες περιέχουν αμμονία που μπορεί να καταστρέψει την επιφάνεια της οθόνης. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα μείγμα νερού σε αναλογία 1:1 με λευκό ξύδι ή ινόπνευμα για βαθύτερο καθαρισμό. Νούμερο 2. Πληκτρολόγια. Το πληκτρολόγιό σας είναι ένα από τα πιο βρώμικα αντικείμενα, με πολλά σκουπίδια να εγκαθίστανται ανάμεσα στα πλήκτρα. Για να ξεκινήσετε, αποσυνδέστε το πληκτρολόγιό σας, εάν είναι συνδεδεμένο στον υπολογιστή, και εάν είναι ασύρματο, απενεργοποιήστε το. Για πληκτρολόγιο φορητού υπολογιστή, κλείστε τη συσκευή και αποσυνδέστε το καλώδιο τροφοδοσίας. Εάν η μπαταρία είναι προσβάσιμη και αφαιρείται εύκολα, κάντε το επίσης. Οι συσσόρες βρωμιάς και τα σωματίδια σκόνης εντοπίζονται πιο βαθιά από το πάνω μέρος των πλήκτρων. Με ένα κομμάτι ταινίας ή την κολλώδη πλευρά ενός post-it μπορείτε να αφαιρέσετε την κολλημένη σκόνη. Στη συνέχεια, ακουμπήστε απαλά το επάνω μέρος των πλήκτρων με ένα πανί από μικροΐνες ή ένα απολυμαντικό μαντιλάκι. Αποφύγετε τα μαντιλάκια με χλωρίνη ή οποιαδήποτε άλλη σκληρή χημική ουσία, καθώς μπορεί να καταστρέψουν τα πλήκτρα. Μην συνδέετε ξανά το πληκτρολόγιό σας και μην το ενεργοποιείτε μέχρι να στεγνώσει τελείως. Ακόμα και λίγη υγρασία μπορεί να προκαλέσει μεγάλα προβλήματα και να καταστρέψει μόνιμα τις ηλεκτρονικές συσκευές όταν ρέει ρεύμα. Εάν έχετε ένα τυπικό πλαστικό πληκτρολόγιο υπολογιστή που δεν είναι ασύρματο, απλά τοποθετήστε το στο πλυντήριο πιάτου. Μην χρησιμοποιείτε σαπούνι ή θερμαινόμενη ρύθμιση, καθώς ένα απλό ξεύγαλμα αρκεί. Νούμερο 3. Ποντίκι. Αγγίζετε το ποντίκι του υπολογιστή σας όλη τη μέρα, με αποτέλεσμα να μαζεύετε λίπος και βρωμιά από τα δάχτυλά σας. Ξέρετε ότι τα πράγματα είναι άσχημα αν ο τροχός κύλησης δεν περιστρέφεται εύκολα. Όπως και με το πληκτρολόγιό σας, αποσυνδέστε το από τον υπολογιστή σας και βγάλτε τις μπαταρίες. Εάν είναι ασύρματο, αναποδογυρίστε το, απενεργοποιήστε το και βγάλτε τις μπαταρίες. Γυρίστε το ποντίκι ανάποδα και κυλίστε συνεχώς τον τροχό για να χαλαρώσει οτιδήποτε μπορεί να έχει κολλήσει και στη συνέχεια χρησιμοποιήστε ένα μαντιλάκι με ινόπνευμα ή ένα πανί μικροϊνών εμποτισμένο με καθαριστικό για ηλεκτρονικά. Οι οδοντογλυφίδες και οι μπατονέτες είναι φίλοι σας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μια οδοντογλυφίδα για να αφαιρέσετε τα σκουπίδια και τα υπολείμματα που έχουν κολλήσει στο ποντίκι σας. Νούμερο 4. Θύρες. Ο υπολογιστής, η τηλεόραση και ο άλλος εξοπλισμός σας έχουν μικρές θύρες που συλλέγουν επίσης σκόνη και βρωμιά. Μπορείτε να δοκιμάσετε κομματάκια από βαμβάκι, αλλά μπορεί να αφήσουν θαμπάδα και χνούδι. Το καλύτερο για αυτή την περίπτωση είναι ένα kit καθαρισμού τηλεφώνου. Για λιγότερο από $10 μπορείτε να αγοράσετε 40 αντιστατικά ανταλλακτικά αφρού σε διαφορετικά μεγέθη, καθώς και βούρτσες, πανιά από μικροΐνες και βίσματα σκόνης. Προσέξτε ιδιαίτερα τις θύρες, καθώς τα μεταλλικά μαχαίρια ή οι παραμάνες μπορούν να αφήσουν γρατζουνιές. Ακόμα και οι οδοντογλυφίδες μπορούν να σπάσουν, οπότε χρησιμοποιήστε τις με προσοχή. Αφιερώστε λίγο παραπάνω χρόνο και δουλέψτε προσεκτικά, ώστε να μην λυγίσετε ή σπάσετε κατά λάθος κάποια σύνδεση. Νούμερο 5. Ακουστικά. Τα ασύρματα ακουστικά μπορούν επίσης να λερωθούν πολύ εύκολα με βρωμιά, λίπη και κερί αυτιού. Ευτυχώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μερικά από τα ίδια κόλπα και υλικά. Σκουπίστε το καλώδιο και το σώμα κάθε ακουστικού με ένα ελαφρώς υγρό πανί από μικροΐνες ή ένα μαντιλάκι. Οι οδοντογλυφίδες είναι ιδανικές για την αφαίρεση των υπολειμμάτων, αλλά όχι στα ηχεία.
Ένα ακόμα πολύ χρήσιμο εργαλείο είναι το Blu Tack, ένα επαναχρησιμοποιήσιμο κολλώδες υλικό που μοιάζει με πλαστελίνη. Χρησιμοποιήστε μία μικρή ποσότητα και πιέστε την στα ηχεία των ακουστικών σας. Νούμερο 6. Εκτυπωτής. Εάν περάσετε τον τελευταίο χρόνο δουλεύοντας από το σπίτι, πιθανότατα έχετε χρησιμοποιήσει τον εκτυπωτή σας περισσότερο από ποτέ. Δεν θα είναι τόσο βρώμικος όσο τα gadget που χειρίζεστε για ώρες κάθε μέρα, αλλά αξίζει επίσης ένα καλό καθάρισμα. Αποσυνδέστε το και στη συνέχεια σκουπίστε τα πάντα με ένα πανί από μικροΐνες, ανοίγοντας τυχόν καλύματα, σκουπίζοντας και κάτω από αυτά. Οι μπατονέτες είναι καλές για τις δυσπρόσιτες γωνίες, ενώ μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα μαντιλάκι με ινόπνευμα για να σκουπίσετε τους κυλίνδρους του εκτυπωτή. Μια ακόμα έξυπνη ιδέα είναι να μουλιάσετε ένα κομμάτι χαρτί σε ινόπνευμα, αφήνοντας τις άκρες στεγνές και να το περάσετε μέσα από τον κύλινδρο του εκτυπωτή. Ο πεπιεσμένος αέρας είναι ιδανικός για πολλά άλλα gadgets, αλλά όχι για τους εκτυπωτές, καθώς μπορεί να βλάψει ευαίσθητα μέρη τους. Εάν οι παραπάνω λύσεις δεν σας φαίνονται ιδιαίτερα καλές και θέλετε πιο επαγγελματικό αποτέλεσμα, υπάρχουν αρκετά προϊόντα στην αγορά. Πανιά καθαρισμού Microfiber. Αυτά τα πανιά είναι μαλακά και ασφαλή για χρήση σε σχεδόν οποιοδήποτε gadget έχετε στο σπίτι, από ένα iPad έως τον ευαίσθητο φακό της φωτογραφικής μηχανής σας. Μπορείτε να τα βρείτε σε πακέτα που κυμαίνονται από 2 το καθένα μέχρι 30 ή μερικά πολύ μεγάλα εάν θέλετε να καθαρίσετε μια τηλεόραση ή κάτι στο μέγεθος μιας τηλεόρασης. Απλώς χρησιμοποιήστε ένα καθαρό πανί και τρίψτε τις δαχτυλιές και τις βρωμιές. Για τις παραδοσιακές οθόνες LCD, όπως αυτές που βρίσκονται σε φορητούς υπολογιστές χωρίς αφή και στις περισσότερες σύγχρονες τηλεοράσεις, θα πρέπει να είστε όσο το δυνατόν πιο προσεκτικοί. Εάν καθαρίζετε μια σκληρή γυάλινη οθόνη αφής ή το σώμα του φορητού υπολογιστή, μπορείτε να του βάλετε λίγο περισσότερη πίεση. Και αν χρειάζεστε λίγη περισσότερη βοήθεια για να απαλλαγείτε από τη βρωμιά, προσθέστε λίγο πεσταγμένο ή απιονισμένο νερό στο πανί πριν καθαρίσετε. Δεν χρειάζεται να αγοράσετε ένα εξειδικευμένο καθαριστικό οθόνης ή απολυμαντικό υπεριοδών ακτίνων, αν και μπορείτε, εάν αυτό σας κάνει, να αισθάνεστε καλύτερα. 91% ισοπροπυλική αλκοόλη. Πιθανότατα έχετε ήδη 70% ισοπροπυλική αλκοόλη στο σπίτι σας για κοψίματα και γραντουνιές. Αλλά όταν πρόκειται για ηλεκτρονικά, προτείνεται συγκέντρωση 90% ή μεγαλύτερη, καθώς είναι καλύτερη στην αφαίρεση των αυτοκόλλητων και είναι λιγότερο πιθανό να διαβρώσει ευαίσθητα εξαρτήματα. Προστατευτικό οθόνης Max Boost. Τα προστατευτικά οθόνης από σκληρημένο γυαλί της Max Boost είναι φθηνά, ανθεκτικά και συνδέονται από πλαστικό απλικατέρ που διασφαλίζει ότι λειτουργεί σωστά κάθε φορά. Δεν θα προστατεύσει απαραίτητα το τηλέφωνό σας από τεράστιες πτώσεις, όπως θα έκανε μια θήκη, αλλά θα διατηρήσει την υποκείμενη οθόνη χωρίς γρατουνιές. Air Blaster. Για τους περισσότερους ανθρώπους, ένας απλός ανεμιστήρας σκόνης θα είναι αρκετός για τον καθαρισμό των αεραγωγών. Εάν έχετε τις απαραίτητες γνώσεις, μπορείτε ακόμα και να ανοίξετε τον υπολογιστή σας και να έχετε καλύτερη πρόσβαση σε μέρη με σκόνη, όπως ψύκτες και ανεμιστήρες. Πολλοί τεχνικοί χρησιμοποιούν επίσης συμπιεσμένα δοχεία αέρα, αλλά δεν είναι φιλικά προς το περιβάλλον. Εάν χρειάζεστε τακτικά πιο ισχυρές ρηπές αέρα, ένα ηλεκτρικό ξεσκονόπανο είναι μια καλύτερη επένδυση που θα σας κρατήσει και στο μέλλον.